Η πρώτη μας βοηθάει στο να χαλαρώσουμε τη σπονδυλική μας στήλη. Ξεκινάμε, τα πόδια βρίσκονται στο άνοιγμα της λεκάνης, τα χεράκια είναι τύπα ακριβώς από το σώμα μας, μακραίνει ο αφιένατος, μακραίνει το λιώδη μας. Παίρνουμε μια μικρή εισπνοή, ενεργοποιούμε την κοιλιά, εκπνοή, σκόντρο, ανεβαίνουμε μέχρι επάνω. Μένουμε, ανοίγουμε όμως, βαθιά εισπνοή. Εκπνοή, κατεβαίνουμε σκόντρο μέχρι κάτω. Σπρώξτε καλά τη λεκάνη. Άλλη μια φορά εισπνοή, βαθιά. Εκπνοή, κοιλιά μέσα, ανεβαίνουμε. Μακραίνει τα χέρια, πάρα πολύ ωραία εισπνοή. Εκπνοή, κατεβαίνουμε σκόντρο μέχρι κάτω. Ωραία, ξεκουράζει πάρα πολύ. Αυτή η άσκηση μας βοηθάει πάρα πολύ στο να κρατήσουμε βλήξη στην χαμηλότερη μοίρα της σπονδυλικής μας στήλης. Η δεύτερη άσκησή μας είναι κυκλάκια στον αέρα. Θα χρησιμοποιήσουμε για σήμερα μόνο το ένα πόδι. Η Γογό θα μας δείξει την προχωρημένη έκδοση. Ο Μαρσέλ θα μας δείξει την έκδοση για τους καρχάριους. Φέρνουμε λίγο και το αρχηγείο αριστερό πόδι ψηλά. Η Γογό θα κρατήσει τεντωμένο το πόδι της, ενώ ο Μαρσέλ το έχει λυγισμένο και σταθερό. Χεράκια ανοιχτά, δίπλα από τον αφιένα, δίπλα από το σώμα σας, αφιένας μακρύς. Εκπνεύστε, ρυθμίστε μέση την κοιλιά, ξεκινάμε κυκλάκια, εισπνοή και στο δεύτερο μισό εκπνοή. Ξανά εισπνοή, εκπνοή. Αβένα, εκπνοή. Στοπ, αντίστοιχο. Πήγαμε, εισπνοή, εκπνοή. Πάμε προσπαθούμε να έχουμε σταθερή τη λεκάνη, εισπνοή, εκπνοή. Τελευταία, εισπνοή, εκπνοή. Κάντε ένα καλό φλεξ. Κρατάμε ψηλά το πόδι, ξεκουράσει πάρα πολύ ωραία. Και αυτή η άσκηση μας βοηθάει στο να χαλαρώσουμε και τη σπονδυλική μας στήλη και να ελευθερώσουμε λίγο το ισχύο μας. Πάντα μέσα η κοιλιά και καλές εκπνοές.